Η αλληλεγγύη από ιδέα γίνεται πράξη. Το Κέντρο Παροχής Κοινωνικών Υπηρεσιών Ανδρέας Σοφοκλέους έχει αποδείξει έμπρακτα τη στήριξή του προς τον συνάνθρωπο, αλλά και την πλήρη αμεσότητά του για την αντιμετώπιση έκτακτων προβλημάτων που επηρεάζουν την ομαλή λειτουργία της κοινωνίας μέσα από τα διάφορα προγράμματά του για περισσότερο από 17 χρόνια και συνεχίζει. Ένα από αυτά τα προγράμματα είναι και η Κίτρινη Γραμμή Βοήθειας και Αλληλεγγύης, το οποίο πρόγραμμα προέκυψε με την εξάπλωση της πανδημίας του κορονοϊού το 2020, όπου αρκετοί συμπολίτες μας έχασαν αναγκαστικά τις δουλειές τους και χρειάζονταν στήριξη για να συντηρήσουν τις οικογένειές τους. Φέτος, το πρόγραμμα Κίτρινη Γραμμή του ΚΕΠΑΚΙ γιορτάζει τα 5 χρόνια λειτουργίας και εφαρμογής του, ένα πρόγραμμα το οποίο ξεκίνησε ως εθελοντική κίνηση σε δύσκολες και πρωτόγνωρες για τα κυπριακά δεδομένα συνθήκες και αποτελεί σημαντική καμπή στην επιβίωση χιλιάδων οικοκυριών της κυπριακής κοινωνίας μέχρι και σήμερα. Η Κίτρινη Γραμμή τότε αποτέλεσε μια ανθρωπιστική σύμπραξη ανάμεσα στο ΚΕΠΑΚΙ, την ποδοσφαιρική ομάδα ΑΕΛ προεδρίας του κ. Ανδρέα Σοφοκλέους, τον ηθοποιό και φίλο του ΚΕΠΑΚΙ κ. Κώστα Βίχα, αλλά και εθελοντές και επιχειρήσεις που έκλεισαν λόγω πανδημίας. Αρχικός στόχος ήταν η αντιμετώπιση των συνεπειών που επέφερε η υγειονομική κρίση του κορονοϊού. Άνεργοι, άτομα που δεν πήραν έκτακτο επίδομα, δικαιούχοι 3Ε, μονογονεϊκές οικογένειες, συνταξιούχοι, πολύτεκνοι ήταν ανάμεσα στις ομάδες των ανθρώπων που μπήκαν στις λίστες μας και βοηθήθηκαν άμεσα έτσι ώστε να αντεπεξέλθουν και να επιβιώσουν τόσο αυτοί όσο και οι οικογένειές τους. Πακέτα με βασικά είδη πρώτης ανάγκης ετοιμάζονταν και παραδίδονταν από τους ίδιους τους εθελοντές μας στους δικαιούχους κατά την περίοδο του κατοίκων περιορισμού. Κατά τη διάρκεια της καραντίνας συνεργαστήκαμε με εταιρείες, παραγωγούς, ξενοδοχεία και άλλες επιχειρήσεις για τη συλλογή των προϊόντων που δεν μπορούσαν να διαθέσουν στην αγορά και στη συνέχεια εμείς τα διανέμαμε στους εξυπηρετούμενους της Κίτρινης Γραμμής. Με τον τρόπο αυτό φροντίσαμε όχι μόνο να προμηθεύσουμε με είδη πρώτης ανάγκης όσους τα είχαν ανάγκη, αλλά και να συμβάλλουμε στη μείωση της απαράδεκτης σπατάλης φαγητού. Συνεργαστήκαμε επίσης με δήμους και κοινότητες, χωριά, σχολεία, αθλητικές ακαδημίες και οργανωμένα σύνολα για την καταγραφή των ατόμων και των αναγκών τους και εξυπηρετήσαμε με πλήρη εχεμήθεια και σεβασμό όλους όσους αποτάθηκαν στην Κίτρινη Γραμμή για βοήθεια. Η Κίτρινη Γραμμή μετράει ήδη 5 χρόνια λειτουργίας και συνεχίζει. Ενώ ξεκινήσαμε για να αντιμετωπίσουμε την υγειονομική κρίση που επήλθε με τον κορονοϊό, μια άλλη οικονομική κρίση ως συνέπεια του πολέμου στην Ουκρανία μας υποχρέωσε να συνεχίσουμε αφού ο αριθμός των ατόμων που αναζητούν βοήθεια αυξάνεται δραματικά από το καλοκαίρι του 2022 και συνεχίζει. Το προφίλ των εξυπηρετούμενων ατόμων του προγράμματος της Κίτρινης Γραμμής αφορά άνεργους, άτομα με ποικίλα ψυχοκοινωνικά προβλήματα, λήπτες 3Ε, μονογονεϊκές οικογένειες, υπηκόους τρίτων χωρών, οικογένειες ατόμων με αυτισμό, χαμηλοσυνταξιούχους, θύματα πολέμου, καρκινοπαθείς και άτομα από άλλες ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού. Η Κίτρινη Γραμμή σε αριθμούς. Πέραν των 67.000 πακέτων τροφίμων μέχρι σήμερα. Πέραν των 700 τόνων φαγητού. Στήριξη επιμηνιαίας βάσεως ευάλωτων οικογενειών σε συνεργασία με 21 χωριά της Κύπρου. Στήριξη επιμηνιαίας βάσεως ευάλωτων οικογενειών σε συνεργασία με 8 δήμους και κοινότητες της Κύπρου. Στήριξη επιμηνιαίας βάσεως ευάλωτων οικογενειών σε συνεργασία με 29 σχολεία και οργανώσεις της Κύπρου. Στήριξη επιμηνιαίας βάσεως σε 250 οικογένειες Ουκρανών προσφύγων Παγκύπρια. 3 σχολικές εκστρατείες Παγκύπρια και 9 σχολικές εκστρατείες στην επαρχία Λεμεσού και ορεινών περιοχών, κουπόνια ένδυσης και σχολικός εξοπλισμός αξίας πέραν του €500.000. 6 χριστουγεννιάτικες εκστρατείες δώρων. Η αλληλεγγύη στην πράξη. Αποστολή ανθρωπιστικής βοήθειας στη Βηρητό τον Αύγουστο 2021 μετά τη φωνική έκρηξη. Αποστολή ρουχισμού στα κέντρα φιλοξενίας σε Πουρνάρα και Κοφίνου για τους πρόσφυγες. Αποστολή ρουχισμού και παιχνιδιών σε ορφανοτροφείο στην κατεχόμενη Λευκοσία. Αποστολή φαρμάκων και υλικών περίθαλψης τραυμάτων στην Ουκρανία. Πρόγραμμα ενσωμάτωσης μέσω σπορ για ασυνόδευτους ανήλικους πρόσφυγες. Ενημερωτική καμπάνια σε συνεργασία με τους ποδοσφαιριστές της ΑΕΛ κατά του εκφοβισμού και του ρατσισμού. Εκστρατείες καθαριότητας περιοχών ήπιας ρύπανσης. Η Κίτρινη Γραμμή αποτελεί μια καινοτομία για τα κυπριακά δεδομένα και αυτό γιατί εδώ και 5 χρόνια ακούραστα αφουγκραζόμαστε τις ανάγκες της κοινωνίας και ανταποκρινόμαστε άμεσα, απλώνοντας ένα χέρι βοηθείας στους συνανθρώπους μας. Με αφορμή τη συμπλήρωση 5 χρόνων λειτουργίας των προγραμμάτων του Κέντρου Παροχής Κοινωνικών Υπηρεσιών Ανδρέας Σοφοκλέους, στο πλαίσιο του προγράμματος Κίτρινη Γραμμή Βοήθειας και Αλληλεγγύης,
εκφράζουμε τις θερμές μας ευχαριστίες για το πολυδιάστατο και ανεκτήμητο έργο που επιτελείται. Η Ομοσπονδία Συνδέσμων Γονέων Δημόσιων Σχολείων Μέσης και Τεχνικής Εκπαίδευσης Λεμεσού, καθώς και η Παγκύπρια Συνομοσπονδία, στέκονται αρρωγοί στην προσπάθεια στήριξης ευάλωτων οικογενειών μέσω των σχολικών συνδέσμων γονέων. Στη διαδρομή αυτή, βρήκαμε πολύτιμους συνοδοιπόρους στην κίτρινη γραμμή, το Κεπάκι και το Ζεύγος Ανδρέας και Σουσένας Σοφοκλέους. Η πολύχρονη προσφορά τους, ιδιαίτερα μέσω του προγράμματος Ένα χέρι προς τους νέους, εξασφαλίζει κουπόνια για τις γιορτές και σταθερή παροχή τροφίμων κάθε μήνα σε δεκάδες σχολεία της πόλης και επαρχίας Λεμεσού. Η προσφορά τους, αξίας άνω των 150.000 ευρώ τα τελευταία χρόνια για αγορά σε είδη ένδυσης και υπόδυσης, στηρίζει ουσιαστικά μαθητές και μαθήτριες Παγκύπρια. Ως θεσμικοί εκπρόσωποι των γονέων, τους συγχαίρουμε και τους ευχαριστούμε δημόσια. Η κοινωνική τους ευαισθησία και το ήθος τους αποτελούν φάρον ελπίδας και στήριξης για το δικαίωμα κάθε παιδιού στην εκπαίδευση και την ευημερία. Για τους πιο πάνω λόγους, εγώ προσωπικά και η γραμματεία της Ομοσπονδίας μας προτείναμε και ανακηρύξαμε βάσει του καταστατικού μας το Ζεύγος Σοφοκλέους ως ευεργέτες της Ομοσπονδίας Μέσης και Τεχνικής Εκπαίδευσης Λεμεσού. Ένα βιντεάκι είναι πολύ λίγο να περιγράψουμε τη μεγάλη προσφορά του φίλου Ανδρέα και Σουσένας Σοφοκλέους για την κοινότητα Μπελεντρίου. Αγορά ηλεκτρονικών υπολογιστών για το Δημοτικό Σχολείο, πλαστικό χορτοτάπητα, η ανέγερση Εκκλησίας Πέτρου και Παύλου στην κοινότητα, η αγορά του μικρού λεωφορείου για τη μεταφορά του Ιδρύματος Ίκαρος, η συντήρηση του πλαστικού χορτοτάπητα της κοινότητας, καθώς επίσης και η προσφορά στις άπορες οικογένειες, οι οποίες με την κίτρινη γραμμή βοηθούνται. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, ο Θεός να τον έχει καλά. Είμαστε ευγνώμων για τη μεγάλη του προσφορά. Ελπίζω να συνεχίσει όπως είναι. Ο Παγκύπριος Σύνδεσμος για άτομα με αυτισμό, επί ευκαιρίας των 5 χρόνων του προγράμματος που λειτουργεί το Κεπάκι, η κίτρινη γραμμή, θα ήθελε να εκφράσει τις θερμές τους ευχαριστίες προς το Κεπάκι για τη διαχρονική στήριξη του προς το σύνδεσμο μας, καταρχήν το 2010 με τη δημιουργία ενός πρότυπου κέντρου εισιτηριακής ολοκλήρωσης με όλον τον εξοπλισμό. Επίσης, τη δημιουργία του πρακτικού οδηγού για τα παιδιά και τις οικογένειες με αυτισμό, ενός σημαντικού οδηγού, τον οποίο ανανεώνει κατά διαστήματα. Και φυσικά τη διαχρονική στήριξή του, στηρίζοντας τις οικογένειες μας, οι οποίες έχουν αρκετές δυσκολίες, μέσα από την κίτρινη γραμμή, με την παράδοση τροφίμων και άλλων ειδών και κουπονιών και ό,τι άλλο χρειάζεται. Τους ευχαριστούμε για τη διαχρονική αυτή στήριξη και είμαστε σίγουροι ότι θα έχουμε διπλά μας για πολλά χρόνια ακόμα. We received monthly humanitarian baskets, excursions, concerts, and help with documents, and can study Greek and English languages. And of course, we have a lot of positive moments. The greatest gift is a children's center and school, where our kids can learn and play safely, and Ukrainian teachers can work, and Ukrainian teachers have a job. Now our children have a real childhood under a peaceful sky. It's important for us, and we have hope again. Thank you, Mr. Andreas Sofokleous, and everyone at the foundation. Γεια σας, ονομάζομαι Ζωζάν και είμαι μεταπτυχιακή φοιτήτρια. Ταυτόχρονα ασχολούμαι και με τον πρωταθλητισμό. Ήθελα και εγώ να κάνω ένα βιντεάκι για το Κεπάκι, για να δείξω, να αναφέρω που βοηθά αυτό το ίδρυμα, αυτός ο οργανισμός και τι κάνει. Εγώ το Κεπάκι γνωρίζω εδώ και 3-4 χρόνια που με βοηθούν με οικονομική ενίσχυση στις σπουδές μου και πρέπει να πω ότι αν δεν ήταν αυτή η οικονομική ενίσχυση δεν θα καταφέρνα να ολοκληρώσω τις σπουδές μου και γι' αυτό το λόγο τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να αναφέρω ότι εκτός από την οικονομική ενίσχυση πέρσι σε ένα πολύ δύσκολο διάστημα στη ζωή μας, όπου ο πατέρας μου πάλευε με τον καρκίνο και ήταν άρρωστος, όπου τελικά επιβίωσε. Όλο αυτό το διάστημα η κυρία Σουσένα, ο κύριος Ανδρέας ήταν πάντα δίπλα μας. Παίρναν μας συνεχώς τηλέφωνο και οι εργαζόμενοι ρωτούσαν τι κάνετε, αν είσαστε καλά, χρειάζεστε κάτι. Εκείνο το διάστημα μπορώ να αναφέρω ότι εκτός από τους γιατρούς που παίρναμε συνεχώς τηλέφωνα δεν είχαμε κανένα δίπλα μας. Και το εκτιμώ πάρα πολύ, εκτός από το ότι είναι ανθρώπινοι και ήταν ανθρώπινα δίπλα μας. Βοήθησαν την οικογένειά μου σε αυτό το δύσκολο διάστημα με τρόφιμα, με την κίτρινη γραμμή. Δεν ξέρω πώς να πληρώσω όλα αυτά που έχουν κάνει, αλλά θα ήθελα να αναφέρω ότι με έχουν βοηθήσει και στον αθλητισμό,
και εκτιμώ το ιδιαίτερα και ήθελα να αναφέρω και σε εσάς για αυτή τη σημαντική βοήθεια που δέχτηκα. Τους αγαπώ πάρα πολύ και ευχαριστώ από την καρδιά μου για αυτή τη βοήθεια τη σημαντική που κάνουν και συνεχίζουν να κάνουν για όλους αυτούς τους φοιτητές, όλες αυτές τις οικογένειες. Γι' αυτό, για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε την ανθρωπιστική μας δράση, χρειαζόμαστε τη συμμετοχή όλων όσων μπορούν να βοηθήσουν με το δικό τους τρόπο. Πέραν από τις ιδιωτικές εταιρείες οι οποίες μπορούν με προϊόντα να ενισχύσουν τα πακέτα τροφίμων που ετοιμάζουμε, ή χορηγούς οι οποίοι με ένα χρηματικό ποσό συνεισφέρουν στην αγορά προϊόντων, αλλά και τον απλό κόσμο που βοηθά όπως μπορεί πολλές φορές και από το ειστέρημά του, απευθύνουμε έκκληση στήριξης προς το κράτος. Το κράτος δικαίου, που καλείται να αναγνωρίσει την προσφορά της κίτρινης γραμμής ως αναπόσπαστο κομμάτι της κυπριακής κοινωνίας, μιας ιδιωτικής πρωτοβουλίας που απορροφά τους κραδασμούς της κοινωνίας και συμβάλλει στην ομαλή λειτουργία της. Το κεπάκι και το πρόγραμμα του Κίτρινη Γραμμή συνεχίζει, καθώς η αλληλεγγύη για εμάς από ιδέα έγινε πράξη.